Ντέρμπι με το καλημέρα για την ομάδα των βετεράνων απέναντι στο Χολαργό 2010. Δεν τα κατάφεραν οι βετεράνοι, πέστησαν ήττα με 2-0 και ξεκίνησαν με το αριστερό, θα λέγαμε, τη φετινή χρονιά. Δύο λόγια από τον εκπρόσωπο του Στράτου. Ναι, ήταν μια ήττα σήμερα, νομίζω, κόντρα στην αρχική ροή του παιχνιδιού. Θα μπορούσαμε να έχουμε προηγηθεί εμείς, αλλά με το δεν έρχονται οι νίκες. Η ομάδα του Χολαργού τελικά είναι σκληροτράχηλη πολύ, έχει ενισχυθεί. Στην αντεπίθεση, σε δύο αντεπιθέσεις, κατάφερε και μας έβαλε 2 γκολ. Το ένα νομίζω ότι ήταν τυχερό, το άλλο ήταν γκολάρα. Από δικό μας λάθος βέβαια, από δικά μας λάθη το φάγαμε. Μετά ισορρόπησε το παιχνίδι ξανά και είχαν κατέρθον και οι δύο ομάδες ευκαιρίες. Προς το τέλος ο Χολαργός δηλαδή είχε μερικές περισσότερες για να διευρύνει το σκορ, αλλά είχαμε και εμείς, είχαμε και κάποια δοκάρια ακόμα. Εντάξει, ήταν κάτι που δεν το είχαμε υπολογίσει έτσι, θέλαμε να ξεκινήσουμε νικηφόρα, αλλά καμιά φορά έχω ξαναπεί ότι η ήττα μπορεί να έχει άσχημη μυρωδιά, είναι σαν το λίπασμα όμως. Νομίζω ότι θα μας κάνει στη συνέχεια καλό, θα μας ατσαλώσει. Θα διορθώσουμε λίγο την υπερεκτίμηση που είχαμε σε κάποιες δυνατότητες. Νομίζω ότι βοηθάει κάπως το πρόγραμμα θεωρητικά να κάνουμε μερικά θετικά αποτελέσματα στη συνέχεια, μέχρι να ξαναβρούμε θεωρητικά πάλι κάποιον ισχυρό αντίπαλο. Και ελπίζω ότι με μια καλυτέρευση λίγο στην εικόνα μας ότι θα έρθουν τα νικηφόρα αποτελέσματα και η ομάδα θα βρει τον δρόμο της προς την κορυφή. Τώρα εύχομαι και στους άλλους, είδα χτες και όλα τα παιχνίδια τα άλλα, είδα όλες οι ομάδες είναι ενισχυμένες. Πιστεύω θα γίνει ένα άκρα ενδιαφέρον πρωτάθλημα, έτσι φαίνεται στην αρχή, αυτή την οσμή έχει. Ελπίζω να γίνει άρωμα και να δούμε διάφορες ανατροπές και συγκινήσεις ποδοσφαιρικές να έχουμε. Ευχαριστώ πολύ. Υγεία σε όλους.